Τι κάνεις στο κρεβάτι μου? Γεια σας. Γεια σας, καλημέρα. Σήμερα είναι η ρουτίνα. Τα πόδια μας λείπουνε. Δεν πειράζει, Γεια, θα βγει. Ποιος μας έκοψε τα πόδια? Δεν μας έκαψε κανείς, Μαρία, απλά τα κρύβει η πιτζάμα. Σήμερα έχουμε ρουτίνα. Ρουτίν, όχι Daily ρουτίνα. routine. Και σταμάτα να μου κουνάς. Και εσύ φύγε στη θέση μου. Δικό μου είναι το YouTube. Τι θες από μένα? Φύγε. Εξαφανίστηκε. Θα πλύνω το χέρι, το πρόσωπό μου. Με τα νύχια. Ρε με γκρετζουνά. Εσύ πρέπει να φύγεις για να κάνω μπάνιο. Το βρακί μου το μαύρο φαίνεται. Πρέπει να κάνω μπάνιο, φύγε. Άρτη, φύγε, πρέπει να κάνω μπάνιο. Άρτεμι, Τι! φύγε, πρέπει να κάνω μπάνιο. Δεν θέλω. Μα δεν γλίστιο. Yes. Και μετά κάνεις τα υπόλοιπα. Άντε, φτιάξε μας πρωινό. Τι, γιατί εγώ? Εγώ θα κάνω μπάνιο. Σταμάτα. Αυτό πάρε. She said. Σταμάτα να με κουνάς. Αλλά δεν μπορείς να το κάνεις. Άντε και εσύ τώρα, σε πιάσω τα αυτιά. Παπά. 5 λεπτά δεν πέρασαν. Εδώ είναι φυλάκι. Α, κάνετε βίντεο. Ναι, με μικρόφωνο. Α, καλά, συγγνώμη. 1, 2, 1. Παπά. 1, 2. Τώρα έγινα ρεζί. Θα μου κάνεις ρεζίλι το YouTube channel. Δεν φταίω. Φταίς εσύ. Άντε, σε φώτα. Μετά μάλλον θα κάνω μια βόλτα με το πατίνι μου στην αληθινή ζωή. Τι? Γιατί βαριέμαι και δεν θέλω να κοιμηθώ. Έχω πολύ όρεξη. Οι γονείς θα σε πιέσουν να κοιμηθείς όμως. Παιδιά, δέστε λίγο πόσο όμορφη είμαι. Πόσο όμορφη είμαι. Εγώ τώρα βάζω make-up. Μπάρι. Εγώ θα βάλω make-up. Ωραία. Σας έδωσα λίγο χρόνο να δείτε πόσο όμορφη είμαι. Σίγουρα δεν ήθελε να μου πει κάτι. Τι θέλεις να σου πω? Ότι είσαι χαζή. Ναι, Όχι. φυσικά. Εσύ είσαι. Έτσι μη. Σου έκανα πρωινό. Δεν έχω μπαταρία κιόλας. Περίμενα το φορτίζω. Τώρα εγώ πάω να κάνω μπάνιο. Τι λες ρε. Φύγε τώρα. Από το σπίτι μου. Πάτα λίγο stop cooking. Τι στο Έτοιμη. Στο ναι. Έτοιμο. Είναι τέλειο. Τώρα θα δείτε πώς θα κάνω μπάνιο. Τι? Λέω καλύτερα να το αναλαμβάνεις σε μένα. Η αλήθεια, εγώ δεν θέλω να κάνω μπάνιο. Να είμαι βρώμικη. Το βράδυ θα κάνω μπάνιο. Κολλητή, είναι Ρε. απέσιο. Τώρα είναι βράδυ. Ξυπνήσαμε πριν 1000 χρόνια. Ας πούμε και καλά είναι πρωί, Μαρή. Έτοιμο. Παρατηθώ. Εγώ πάω να βάλω ρούχα. Εγώ είπα να θα ντυθώ. How dare you. Θα μπω στο nobody room. Το ποιο? Nobody room. Όχι. Αυτό δεν είναι για μπάτις. Κι όμως είναι. Δεν Κι εγώ είναι. θα είμαι μαζί σου. Φύγε! Όχι, Φύγε. Κι εγώ θα είμαι. Ωραία, έχω το μεγαλύτερο δωμάτιο. Έτσι μπορείς να πιέσεις έναν. Πώς να φύγει. Τι χρώμα να βάλω σήμερα? Θα βάλω Μαύρο. μπλε όπως πάντα. Τι? Short. Είναι. Πάω να αλλάξω λίγο τα νύχια μου, έρχομαι. Τζένας. Έρχομαι. Δεν έρχεσαι. Εντάξει. Τα φίτ μου. Τα Είμαι στο ποδάκια δρόμο. μου. Τα ποδάκια μου. Τα ποδαράκια μου. Μην ξεχάσουμε τα ποδαράκια μου. Ρε, είχα ένα outfit
με αυτό το outfit. Όμως έπρεπε να το ξανακάνω γιατί δεν σκέφτηκα να μπω στο outfit και να το βάλω. Είμαι ηλίθια. Το έβαλες. Λοιπόν, να δούμε τηλεόραση. Ρε, που πήγες? Χορέψω. Πού είναι? I think the apple's going back to a comb. But I don't know. Δεν ξέρω πώς Ήρθα λέγεται πίσω. αυτό. Έλα να δεις τα νέα μου νύχια. Α, με τρώω. Έλα να δεις τα νέα μου νύχια. Χάλια είναι. Zoom. Είναι κάτι. Είναι ωραία. Ευχαριστώ. Είναι καλύτερα από τα δικά σου. Όχι, είναι χάλια τα δικά σου τότε. Και τα δικά σου. Γιάρα. Δεν λες ωραίο το Εσύ. Σίγουρα δεν σε χτυπάω τώρα. Ναι, ρε. Στο επόμενο βίντεο τι θα κάνουμε? Α, ναι, θα παίξουμε Τρένα κάτι. του λάφα, αλλά θα Ναι. το κάνουμε αυτό αύριο. Γιατί? Γιατί θα ναι. πάμε για ύπνο, Μαρή. Ναι, δεν προλάβουμε. Αν τώρα ρωτάτε τι ώρα είναι στην αληθινή νύχια ζωή, μου τα χάλαστες. είναι λογικά 11 η ώρα και... Μπρά. Ναι, και βαριέμαι. Δηλαδή, όταν τελειώσει αυτό το βίντεο, Θα πάω για ύπνο και θα παίζω 5 λεπτά. Πώς θα συνεχίσεις το βίντεο. ναι. Απλά χωρίς εμένα να χωρίς να ακούγομαι. Θα στέλνω μηνύματα. Όχι. Τι, αύριο να... Έλα σπίτι μου, Άρτεμι. Να το κάνουμε. Α, ναι, γίνεται. Αν έχεις 5. Νωρίς να έρθεις αύριο. Τι ώρα? Εντάξει, μην αργήσεις κιόλας όμως. Εντάξει, θα έρθω 11 η ώρα ή 10. Όταν ξυπνήσω. Όχι ρε. Όταν Με το που ξυπνήσω. ξυπνήσεις, φεύγεις. Εντάξει. Χωρίς να φας τίποτα. Νηστικιά, εγώ θα σε κεράσω κάτι. Εντάξει. Α, ναι, ξέχασα. Θα πάμε για βάφλα. Για κρέπα. Ναι, γιατί δυστυχώς οι βάφλες ξεκινάνε μόνο το απόγευμα. Δηλαδή, τι βλακεία είναι αυτό, δεν μπορούμε να φάμε βάφλες. Δεν τρέπεσαι να μην μας δώνεις. Δώνεις. Είπα δώνεις. Θα τα κάνω πράσινα γιατί είμαστε μπέρι. Το ροζ είναι πιο πολύ μπάτι. Μην μιλάς. Εγώ θα πάω λίγο να πάρουμε... Για αλήθεια, εγώ θα πάω να αγοράσω πράγματα για το σπίτι. Περίμενε με. Ο- Θα σου χαλάσει το σπίτι αν φύγεις. Έρχομαι κι εγώ. Θα πάρουμε το Batty Car. Έρχομαι κι εγώ, περίμενε. Αυτό δεν περίμενε. είναι μπάρι. Δεν με νοιάζει. Το Lamborghini είναι. Όχι, δεν θέλω. Αυτό είναι πιο ωραίο. Ροζ φυσικά. Το παίρνω εγώ έτσι. Το κάνουμε σε ροζ φυσικά. Όπως οι άλλοι. Περίμενε. Σε παρακαλώ. Εσύ πας πιο γρήγορα με αυτό το αυτοκίνητο. Να μας τρακέρνω. Ωραία. Ναι, εκείνη πάει πιο γρήγορα. Έχουμε να πάμε και στο σχολείο. Δεν είμαστε adult, είμαστε teen. Teenager. Πάμε κατευθείαν σχολείο και μετά πάμε στο σούπερ μάρκετ. Εντάξει. Ωραία, έλα. Μπες στο αμάξι μου, γρήγορα. Θα λέμε ποτέ το αμάξι μου. Απάτησε το αμάξι σου. Ρε, είμαστε Έλα, πολύ έλα. cute. Τι cute, Μάρι. Δάγκωσα το χείλη μου και με πονάει. Να μην το έκανες. Καταλάβασα. Ωραία, πάμε. Ρε, γιατί είναι ροζ? Εγώ, Α, έτσι γιατί μου εγώ είμαι πιο μπροστά από σένα στην οθόνη μου. Εγώ πάω στη τάξη, είμαστε σε διαφορετική τάξη στο Roblox. Συγγνώμη. Καλά, είμαστε στην ίδια τάξη. History. Τι έγινε, πού είσαι? History. Hello. Εγώ πάντως θέλω να κοιμηθώ. Εγώ θα είμαι έτσι. Σίγμα. Μη. Ξύπμα.
Μη, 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 μη. Μη, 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 μη. Μη, μη, μη. Μη, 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 μη. Μη, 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 μη. Μη, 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 μη. Οκ, τώρα. Brother, what did you just do? Σταμάτα να χορεύεις πάνω στο θρανίο μου. Κοιμάμαι κι εγώ. Μη, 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 μη. Εγώ θα είμαι σαν μπάτι. Μη, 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 μη. Εγώ κάνω αυτή την πόζα. Εγώ κάνω αυτή την πόζα. Ρε, μη με αντιγράφεις. Εγώ πάντα το έκανα. Τότε εγώ θα κοιμηθώ. Φεύγω Oh. εδώ. Πρέπει να... Ρε, μη δείτε ποιο είναι το user της. Εγώ πάντως θέλω να δείτε ποιο είναι το user μου. Πλάκαλα. Εντάξει, μάλλον να μην κάνω. Λοιπόν, δέστε λίγο το κάτι μου. Δεν φαίνεται. Δεν πειράζει. Γιατί μου το έδειξες, γιατί το δείχνεις Μαριλήθιο. Δεν θέλω να είμαι. Το δικό μου είναι το Slay και το δικό της είναι το Star. Ναι. Εντάξει, θα είμαι πρώτη. Of course. Μπορεί. Δεν ξέρει ούτε αγγλικά. Άμα θα είμαι... Απλά βρείτε στο Star να γράφει από κάτω YouTube 3 Ναι, και το δικό μου... αυτήν art. Μπλα. Όχι, Art Bar BFD7. Κάνω ακροβατικά. Εγώ πάω σπίτι. Γιατί δεν θέλω να είμαι στο σχολείο. Τι ερώτηση είναι αυτή. Όντως, η Μπάρι δεν είναι στο σχολείο. Ναι. Βγάλε τυποδάρος από εμένα. Από εμένα. Δεν Λοιπόν, είπα κάτι στο αυτή. λογικά Περίμενε με ρε. θα ψωνίσουμε λίγο και θα πάμε σπίτι και μετά θα τελειώσει το βίντεο, εντάξει. Όχι, από τώρα θα τελειώσει. Εντάξει, γιατί κουραστήκαμε πολύ και πρέπει να Και κινηθούμε. αύριο θα το συνεχίσουμε. Όχι, θα κάνουμε καινούριο. Ναι. Αλλά όχι με ρουτίνα η Μπάρι. Ναι. Με try not to laugh. Ναι. Ναι. Όμως με τις ίδιες φωνές, όχι με μπάτι. Δηλαδή τις κανονικές μας. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο της Μπάτης. Δεύτερο. Ναι, δεύτερο, εντάξει. Αντίο. Γεια. Bye bye. Γεια. Φιλάκια.